Γεια σας, ονομάζομαι Αντώνης και σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσω το Panda Cloud Antivirus version 1. Καταρχάς, μπαίνουμε στο Internet Explorer ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα και μπαίνουμε στο www.cloudantivirus.com. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα που θα δούμε. Πατάμε κλικ στο download. Το πρόγραμμα αυτό παίρνει σχεδόν 22 MB, αλλά εγώ για λόγους συντομίας το έχω κατεβάσει ήδη και εγκαταστήσει. Το τρέχουμε. Μόλις τελειώσει η αποσυμπίεση των αρχείων που χρειάζεται, θα αρχίσει η εγκατάσταση και μόλις τελειώσετε θα χρειαστεί να γραφτείτε στη Panda για να χρησιμοποιήσετε αυτό το antivirus, να δημιουργήσετε ένα νέο χρήστη. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη ματιά του antivirus. Είναι σχετικά απλό και θα το πρότεινα να εγκαταστηθεί σε laptop με χαμηλές σχετικά επιδόσεις ή σε υπολογιστές όπου χρησιμοποιούνται για παιχνίδια για εξοικονόμηση πόρων στο σύστημα. Και επίσης έχω και κάποιες ιστοσελίδες όπου περιέχουν ιούς για να δοκιμάσουμε αυτό το antivirus, να δούμε αν αξίζει τον κόπο τελικά να το εγκαταστήσουμε. Για να δούμε λοιπόν. Η πρώτη σελίδα. Αυτό εδώ το πρόγραμμα προσποιείται έναν Trojan. Τώρα προσποιείται ή είναι δεν ξέρουμε. Σώσουμε. Για να δούμε. Κάνουμε αποσυμπίεση. Και από ό,τι βλέπουμε το Panda τα διαγράψε αυτόματα από το σύστημα. Πάμε στο δεύτερο site μας. Μας ειδοποίησε τώρα. Για να δούμε, κατεβάζουμε ένα ασυμπίεστο αρχείο Icar. Το βρήκε, αλλά μάλλον επειδή δεν το έχει διαγράψει, μάλλον θα έχει βγάλει μόνο τον ιό από μέσα και όντως δεν μπορεί να ανοίξει το πρόγραμμα. Για να δούμε. Πάμε στο ίδιο πρόγραμμα που είναι συμπιεσμένο. Σώνουμε και από ό,τι φαίνεται δεν μας άφησε ή το αναγνώρισε πριν καν το κατεβάσουμε. Και πάμε στο ίδιο πρόγραμμα που είναι συμπιεσμένο σε 2 zip. Και αυτό από ό,τι φαίνεται το αναγνώρισε και δεν μας αφήνει ούτε αυτό να το κατεβάσουμε. Λοιπόν, πάμε σε αυτό εδώ το πρόγραμμα όπου κάνει κάποιες αλλαγές στη registry του συστήματός μας. Μάλλον το αναγνώρισε και το διάγραψε αυτόματα. Ναι, όντως. Πάμε σε αυτό το πρόγραμμα όπου αυτό θα απενεργοποιήσει μια καρτέλα του Internet Explorer. Και αυτό διαγράφτηκε αυτόματα. Δεν υπάρχει στην επιφάνεια εργασίας να ειδοποιήσει. Και τώρα πάμε στα Trojan μας. Πρώτο. Διαγράφτηκε. Ναι, για να σας δείξω και λέω ότι σώζεται τα αρχεία στην επιφάνεια εργασίας. Να το δούμε έτσι, να δούμε αν σωθεί. Πάμε και στο δεύτερο Trojan. Σώνουμε. Τελικά αυτό το antivirus φαίνεται να τα πάει πολύ καλά. Ναι. Και από ό,τι φαίνεται τα σκάναρει πριν καν σωθούν στο σύστημα.
Όρισε το τελευταίο iOS που βρήκε. Trojan, άγνωστης προελεύσεως. Εδώ πέρα είναι οι ρυθμίσεις. Να κάνουμε ένα γρήγορο scan στο σύστημα ή ένα σε όποιο μέρος θέλουμε εμείς. Και εδώ πέρα είναι διάφορες αναφορές, πόσους βρήκε και διάγραψε λογικά. Από ό,τι φαίνεται εδώ 6 ιούς, 13 Trojan και 19 άγνωστα. Λοιπόν, αυτή ήταν η παρουσίασή μου για το Panda Cloud Antivirus και θα τα ξαναπούμε σύντομα με άλλες παρουσιάσεις προγραμμάτων.